Ελεύθερα θα περνούν και τις επόμενες τουλάχιστον ημέρες οι οδηγοί από τα διόδια της Μέστης, καθώς μετά από απόφαση της κυβέρνησης αναστέλλεται προσωρινά η λειτουργία των διοδίων. Την αναστολή αυτή ζήτησαν με επιστολή τους προς τον Πρωθυπουργό, ο Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Χρήστος Μέτιος και ο Δήμαρχος Αλεξανδρούπολης και πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης Ευάγγελος Λαμπάκης. Σε αυστηρό ύφος αναφερόταν στο αίτημα περί αναστολής λειτουργίας των διοδίων σήμερα το πρωί. Δεν ξέρω κατά πόσο λειτουργήσε αυτή η επιστολή, η οποία έφυγε χθες το μεσημέρι προς τον κύριο Σπίρτζη, κοινοποιούμενη προς τον κύριο Σπίρτζη, όταν υπέδειξε στον κύριο Αντωνούδη, τον πρόεδρο της Εγνατίας ΑΕ, και απευθυνόταν βέβαια στον κύριο Τσίπρα, λέγοντας ότι δεν είναι δυνατόν αυτός ο λαός εδώ του Εύρου και της Ροδόπης, ο οποίος είναι ο χειρότερο οικονομικά από κάθε άλλο σημείο της Ελλάδας και κάθε άλλης περιφέρειας και ο οποίος υπομένει τα πάνδυνα από πάρα πολλούς λόγους, γιατί εδώ η φορολόγηση και η μη ανταγωνιστική δυνατότητα των προϊόντων μας αναγκάζει τους κατοίκους να φεύγουν στο εξωτερικό ή στη Βουλγαρία ή στην Τουρκία και να παίρνουν από εκεί πράγματα με αποτέλεσμα να υποφέρουν οι αγορές, να υποφέρουν οι επαγγελματίες και να προσπαθούν οι κάτοικοι μέσα στη φτώχεια τους να μειώσουν όσο μπορούν τη δαπάνη και τη μείωση του εισοδήματός τους, αλλά και για πολλούς άλλους λόγους. Ύπαρξη στρατού, μονάδων, στρατόπεδα τα οποία μετακινούνται από τον ένα μόνο στον άλλο κάθε πρωί, νοσοκομεία στα οποία πρέπει να ανταλλάσσουν τους ασθενείς γιατί υπάρχουν αντίστοιχες ειδικότητες και πανεπιστήμια με καθηγητές κλπ. Είπαμε λοιπόν, στέλνοντας ταυτόχρονα την δυνατότητα που έχει να παρακολουθήσει και την προηγούμενη επιστολή μας, η οποία υπογραφόταν από δεκάδες φορείς, δηλαδή μιλάμε για σύσσωμο το λαό της Ροδόπης και του Εύρου, να αναστείλει λοιπόν, ζητήσαμε χθες το μεσημέρι, τη λειτουργία των διοδίων στη Μέστη. Χθες το βράδυ αργά ανακοινώθηκε ότι αναστέλλεται προσωρινά η λειτουργία των διοδίων στη Μέστη.